23 λοιπόν έχει ο Φλεβάρης του 2014 και έχουμε έρθει στο Γιώτη στην Αγκαθιά. Έτοιμος Γιώτη, ξεκίνα! Θα κάνουμε μια πριβέ πεταξιά. Είμαστε εδώ μια παρέα, είναι και ο Γιάννης, ο Σύφης και τα άλλα τα παιδιά. Τώρα εδώ βγάζει για την ομάδα ο Γιώτης. Τα βλέπουμε όλα τα πουλιά. Από του Μπαριάννη και από του Βέρου λέει έχει. Κάνει και αυτός το τρελάτο εδώ πέρα με την αυτοσυγκέντρωση. Συννεφιά έχει. Αυτά εδώ είναι. Ωραίος ο Γιώτης, ωραίος. Επαναλαμβάνω, στην Αγκαθιά είμαστε. Η Αγκαθιά είναι ένα χωριό εκεί μακριά που το λένε Αγκαθιά. Όπο φεύγες λέω. Γέμισε η Αγκαθιά πουλιά. Και τέτοια κλαρινέτα. Ακούτε και τις δηλώσεις του Γιώτη. 20 μέρες δεν τα πετάει φιλαράκι. Έχει λέει όρθια ψηλάφτερα. Οπα, χώθηκε ο γύφτος. Του χώθηκε ο γύφτος, να. Αυτό είναι το πρόβλημά του. Με το που θα βάλει του χώνεται ο γύφτος, να. Και κρεμάει, μπας και του πιάσει κανένα. Μπα, δεν μασάει. Δεν μασάνε τα πουλιά, εντάξει. Τώρα έχει πάθει εγκεφαλικό ο γύφτος. Πετάνε πάνω από το κεφάλι του, να. Τα πουλιά ωστόσο είναι ακίνητα, έτσι. Πετάνε πάρα πολύ καλά. Είναι αυτή η ομάδα που πετάνε εδώ πάνω από το γύφτο. Θα έχει πάθει εγκεφαλικό, τα βλέπει έτσι όρθια και λαλά από πάνω του. Και είναι και τα άλλα που θέλουν από πάνω μας, να, αυτά εδώ. Αυτά πετάνε καρφί από πάνω μας. Όρθια τελείως, είναι ακίνητα. Μπράβο, μπράβο ρε πάνω. Μπράβο ρε Γιώτη. Όλα έτσι είναι, όλα. Και τα άλλα που είναι μέσα εδώ. Προσπαθεί, ο γύφτος είναι πάντα στην τσίλια. Και πριν που τα πέταξε, ακαριέα βάζει. Έχει φοβερά πουλιά, όντως. Είναι ακίνητα, όρθια, με μπόλικο λαλά, να τα. Δεν λέμε ψέματα, βλέπετε. Όποιος έχει μάτια βλέπει. Και πάμε τώρα και στα λίγο πιο δίπλα. Ναι, όλα έτσι είναι, ναι. Μπράβο ρε Γιώτη, μπράβο. Ο αρχηγός της Αγκαθιάς είναι. Γιώτη, είσαι ο αρχηγός της Αγκαθιάς. Και είναι ακίνητα τελείως, είναι όρθια. Άμα μου το πιάσεις πάει που γύρισε τόσο 10 ευρώ, πας του πάρεις τώρα. Πάμε σπίτι. Αρέσει όλα πέτα. Κοιτάξτε τώρα εδώ τι γίνεται. Τα πουλιά έχουν φτάσει στο πίσω μέρος της Αγκαθιάς και πετάνε τελείως ακίνητα. Ωραίος, ωραίος είναι ο Γιώτης, ναι. Είναι απίθανος. Κοιτάξτε τώρα, όλα είναι έτσι, σημειωτό. Να, και εδώ είναι ο γύφτος. Βλέπουμε και τον γύφτο. Αυτός είναι ο γύφτος που του χώθηκε από κάτω. Να τα πιάσει. Και πετάει για γιούφτικα, να κρεμάει ο γύφτος, γιατί. Σφύρα γρήγορα. Πού να σπάσουν. Κάνει προσπάθειες, θα ξαναβάλει πάλι τώρα, γκρέμισε ο γύφτος. Τίποτα, αυτά είναι ακλόνητα, ναι, να τα βλέπετε πάνω. Που λένε ότι τα θεαματικά δεν είναι έξυπνα. Πανέξυπνα είναι. Τα περιστέρια του είπε ότι βαστάνε από τον Μπαριάννη, τον Μπαριανόπουλο και από το Βέρο. Έχει κάνει κάποιες διασταυρώσεις και έχει βγάλει αυτά εδώ. Τα ακίνητα που λέει, τα πολέμησε και ο γύφτος. Έτσι μου είπε, με πολεμάει ο γύφτος, λέει, αλλά δεν μπορεί να τα πιάσει με τίποτα.
Λοιπόν, τώρα δεν πιστεύω να ξαναβάλει ο Γιούφτος, Θα βάλει πάλι. Τι να βάλει ρε τώρα. Αυτά ήρθαν από πάνω. Ρε. Μπράβο ρε Γιώτη, μπράβο ρε φίλε. Τον έκανε στο Γιούφτο να παραμιλάει τώρα. Είναι λέει βλάκας, δεν του πιάσε κανένα. Αυτά μας έχουν περάσει στην κόντρα, ήρθαν από πάνω μας. Γι' αυτό και φαίνονται έτσι. Όρθια είναι, αλλά απλά έχουν φύγει προς τα πίσω. Κάτσε να πιάσουμε τα άλλα που είναι μπροστά μας. Να, εδώ. Αυτά είναι απολαυστικά, αόριστα. Μισό λεπτό ρε εσύ, κάτσε γιατί έχω πιάσει μια ωραία διαδούλα. Είναι το κάτι άλλο. Ναι, τα δύο αυτά και το άλλο που έρχεται από κάτω είναι ακίνητα τελείως. Είναι όρθια ψηλά φτερά που λέμε. Μπράβο ρε Γιώτη, μπράβο. Να. Το κάτι άλλο είναι. Και έχουν πάει πολύ ψηλά, είναι εκεί μέσα, Τα έχει μπάσει. Περιμένει να του πω την επιστοκάτσε με το που θα έρθουν και αυτά από πάνω, Γιώτη, να τραβήξει, εντάξει. Γιώτη, είσαι έτοιμος? Ξεκίνα επιστροφή. Και να δούμε τώρα, να δούμε και το Γιώτη στο βάθος. Είχαμε πολύ ωραίο χαβά, είχε απ' όλα μέσα. Τον πολέμησε λέει και ο Γιούφτος. Του τα έκανε όμως λέει τα 3-2, έτσι μου λέγε προηγουμένως. Του λέω τι θα σου κάνει ο Γιούφτος, θα μου κάνει λέει τα 3-2. Για να δούμε. Μπα δεν ξανάβαλε πάλι, απελπίστηκε ο Γιούφτος. Ωραία τα πιάσαμε, βγαλμένα είναι τσίτες. Σκνίπες είναι. Για να δούμε τώρα και τα καλάει τώρα. Τα βλέπετε τα πουλιά που έχουν φτάσει. Και ανακατεύουνε τώρα. Στρώσε! Στρώσε Γιώτη! Ναι, στρώσε, έρχονται όλα. Μπράβο ρε. Έλα και ένα χειροκρότημα όλη η εξέδρα. Ένα χειροκρότημα. Μπράβο ρε Γιώτη, μπράβο ρε, ωραίος θα είναι, ωραίος μάγκας. Και όλη τη μαγκιά ήταν ότι ο Γύφτος του έκανε τα 3-2 λέει. Μπράβο ρε Γιώτη, μπράβο ρε. Ωραίος, άξιος. Θα τα δούμε τώρα και από κοντά. Να δούμε και τα περιστέρια του φίλου μας του Γιώτη στην αγκαθιά. Αυτοί εδώ οι ήρωες ήτανε. Θα πάρω και το πουλάκι, όλα θα τα πάρουμε. Να τα δω σουλουπάκια, αυτά είναι του Μπαριάννη. Γιώτη, τα σουλουπάκια είναι του Μπαριάννη σίγουρα, Ναι. Πώς? 3-4 σκέτα. Ωραία, είναι όλα, είναι ωραία. Μπράβο. Ξέρεις τι μου άρεσε? Όταν πέταξε τα πουλιά, λες θα βάλει ο Γιούφτος. Και λες και το ξέρεις, ότι. Με τη μία έβαλε. Εν τω μεταξύ, ξέρεις τι γίνεται, φτέσκασε λίγο κερατά, τον ερέθησες. Τα πέταξε ακριβώς πάνω από το κεφάλι του. Και πήγαινε από πάνω του και κρεμόντουσαν τα πουλιά, του χώθηκε ο Γιούφτος. Τι να του κάνω? Τι να του κάνει ο Γιούφτος τώρα? Τον είπα, έλα σου δώσω 2 ζευγάρια. Δώρο, λέω να τα πιτάς. Δεν θέλει να τα πιάνει και να. Θέλει να πιάνει τα δικά σου, εντάξει. Αφού θέλει. Λέει ότι πάρει, δώσε μου 10 ευρώ, πάρει. Ακούτε και το λόγο που θέλει να πιάνει το Γιούφτος. Βγάζει με λουκάμα του. Ναι. Όλη μέρα εκεί. Και περιμένει εσένα να πετάξει, Δεν μου λες, δεν έχει άλλο πελάτη, μόνο σένα έχει. Έχει άλλους πελάτες. Α, έχει κι άλλους, Δεν είσαι ο μοναδικός, Δεν είμαι, όχι. Οι πελάτες είναι όλος ο συλλογός μας. Α, έχει πελατολόγιο. Και τηλέφωνο και λέει 15 ευρώ, έλα να το πάρεις. Είναι τάδε. Ωραία. Και θα κλείσουμε με αυτό το πολύ ωραίο περιστέρι εδώ. Του φίλου μας του Γιώτη, από την αγκαθιά. Ναι, είναι όλα υπέροχα. Και ο Ασπουράς. Μπαμπάς είναι ο Ασπουράς. Ο Ασπουράς, ναι, με το τέλει αυτός. Αυτόν λέει Ασπουρά. Ναι, με το τέλει. Πολύ ωραίος, μπράβο. Λοιπόν, Γιώτη, συγχαρητήρια, ρε. Όπως και παλιά μας άρεσε, θυμάσαι με την μπάλα, ρε, που κάνεις εκεί τη μαγιά. Έτσι και τώρα απέδειξες εδώ στην αγκαθιά ότι είσαι ο αρχηγός. Εντάξει. Και ο Γιούφτος, όπως μου είπες και πριν, σου έκανε τα 3-2. Δεν έχει σήμερα μεροκάματο.
Δεν έχει, κόφηκε το μεροκάμα σήμερα. Έγινε. Άντε. Προσπαθώ κι εγώ όσο μπορώ καλύτερα. Ναι, ρε φιλαράκι. Ατύχημα. Εντάξει, ξέρω. 20 μέρες τα πετούσα τα περιστέρια, βαριά 25, περισσότερους δεν είναι. Όχι, πήγανε πολύ καλά. Ειδικά είχες κάτι διάδες ορθόκαυλες, όποιος θα τα δει θα τους αρέσουν. Μα μου είπες ότι βαστάνε από του Μπαριάννη και από του Βέρου. Και αυτό τα λέει όλα τώρα. Τι να λέμε από εκεί πέρα. Τα περιστέρια βάστανε. Έγινε. Λοιπόν, συγχαρητήρια για το 2014 και σου εύχομαι το 2015 να πετάξεις το διαγωνισμό και να βγεις πρώτος. Πρώτος με διαφορά σου εύχομαι να βγεις. Αν πάνε όλα καλά και δεν πάθουμε πάλι καλά. Δεν θα πάθεις τίποτα. Εντάξει, ρε φίλε. Λοιπόν, άντε, γεια σου.